Συναγωνιστές, συναγωνίστριες, σήμερα με τη μαχητική μας παρουσία δίνουμε το στίγμα μας αυτό που θέλει να φέρει η κυβέρνηση, την απόλυτη σιωπή, το νομοσχέδιο που καταργεί βασικά δικαιώματα που με πολύ αίμα είχε κατακτήσει η εργατική τάξη. Και η εργατική τάξη είμαστε εμείς που για όλα φταίμε, που για όλα είμαστε ανεύθυνοι, αντικοινωνικοί, που για όλα όμως εμείς πληρώνουμε τελικά και πληρώνουμε ακριβά τόσα χρόνια με όλες τις κυβερνήσεις και πληρώνουμε με τη φτώχεια μας και με αυτή την πανδημία στην κυριολεξία με τη ζωή μας. Οι κοινικές δηλώσεις των υπουργών της κυβέρνησης ότι είμαστε καλύτερα από το Βέλγιο γιατί έχουμε λιγότερους νεκρούς ή ότι όσες περισσότερες μεθ, τόσοι περισσότεροι θάνατοι αποκαλύπτουν το πώς βλέπουν την υγεία του λαού μας. Ο θρίαμβος που πήγαν να καλλιεργήσουν στο πρώτο κύμα της πανδημίας έχει γίνει όλεθρος με το δεύτερο κύμα. Ενώ ήξεραν, άφησαν αθωράκιστο το ΕΣΥ, χωρίς προσλήψεις προσωπικού, χωρίς κρεβάτια μεθ, μετατρέποντας τα ίδια νοσοκομεία σε νοσοκομεία μίας νόσου. Εκατοντάδες υγειονομικοί νοσούν χωρίς να υπάρχουν εφεδρίες. Ο ΕΟΔΗ κάθε φορά τα πρωτόκολλα τα κάνει λάστιχο, γιατί ξέρουν ότι δεν υπάρχει προσωπικό. Και παρά τα επικοινωνιακά παιχνίδια του Πρωθυπουργού για την τάχα επικοινωνία με τις εθελόντριες νοσηλεύτριες ή τη μονιμοποίηση των γιατρών στις ΜΕΘ, δεν μιλάει για τους 16.000 συμβασιούχους, όμοιρους όλων αυτών των κυβερνήσεων τόσα χρόνια στην υγεία. Κουβέντα για το πάγιο αίτημα, για την ένταξή μας στα βαρέα και ανθυγινά. Βέβαια δεν πρέπει να τους αδικήσουμε ότι είναι προσιλωμένοι στο έργο τους. Και αυτό είναι ξεκάθαρο με το προϋπολογισμό του 2021. Οι δαπάνες για την υγεία είναι κατά 572 εκατομμύρια ευρώ λιγότερο και για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας 39% μείωση μόλις ένα χρόνο. Εξάλλου, η έκθεση Πισαρίδη λέει ξεκάθαρα πως η κρίση δημιουργεί και σημαντικές ευκαιρίες για τον τομέα υγείας στην Ελλάδα και κυρίως τις εξαγωγικές επιχειρήσεις. Οι τελευταίες εξελίξεις για την επίταξη του ιδιωτικού τομέα δείχνει ότι όχι μόνο δεν είναι επίταξη, αλλά μετά από πασάρια με τους κλινικάρχες πέρασαν στα δωράκια δίνοντάς τους κι άλλο ζεστό χρήμα, αλλά βέβαια με προσωπικό το οποίο μετακινείται από τα δημόσια νοσοκομεία. Από την άλλη, όλοι αυτοί τόσα χρόνια έχουν το προσωπικό τους απλήρωτοι, αλλά κλάγονται ότι δεν βγαίνουν οικονομικά γιατί τάχα κοστίζει πολύ το οξυγόνο. Η κατάσταση στα νοσοκομεία είναι τραγική. Στα περισσότερα, οι εφημερίες ξεκινούν με ελάχιστα κρεβάτια, χωρίς κρεβάτια μεθ. Το προσωπικό έχει γίνει λάστιχο, αφού καλούμαστε να καλύψουμε τμήματα χωρίς εξειδίκευση. Γιατροί όλων των ειδικοτήτων προσπαθούν, άσχετοι με το COVID, να κάνουν τη δουλειά των παθολόγων και πνευμονολόγων. Η κυβέρνηση έχει εγκληματικές ευθύνες και απέναντι σε όλο το πληθυσμό που πάσχει από άλλες νόσους που όμως δεν έχει που να απευθυνθεί. Χιλιάδες χειρουργεία και τακτικά εξωτερικά ιατρία έχουν αναβληθεί χωρίς να ξέρει κανένας πότε θα γίνουν, αφού όλοι μιλούν και για τρίτο κύμα. Κουνούν το χέρι απέναντι σε όλους εμάς ότι είμαστε υπεύθυνοι για την υπερμετάδοση του ιού στην κοινότητα. Έφτασαν στο σημείο, όπως το Ποδοσάκιο νοσοκομείο στην Τολεμαΐδα, οι υγειονομικοί να υπογράφουν ότι φταίνε που έχουν νοσήσει. Τους ρωτάμε όμως, ποιος φταίει για τη διασπορά μέσα σε μεγάλους εργασιακούς χώρους? Ποιος φταίει για τα μέσα μαζικής μεταφοράς που ο ένας είναι πάνω στον άλλον? Ποιος φταίει για τα 27 τμήματα των σχολείων? Ένα είναι σίγουρο, ο λαός και οι υγειονομικοί έχουμε αναλάβει την ευθύνη αυτής της μάχης. Από την άλλη μεριά, η κυβέρνηση συνεχίζει να προτάσει την ατομική ευθύνη και να μην αναλαμβάνει τη δικιά της τεράστια ευθύνη για λήψη μέτρων ενίσχυσης του ΕΣΥ.
απόφαση είναι στα χέρια μας. Η ίδια πολιτική που μας έφερε εδώ συνεχίζεται και σήμερα. Είναι η πολιτική που αντιμετωπίζουν την υγεία σαν κόστος. Είναι όμως και η πολιτική που όσο και να θέλει το εργατικό κίνημα θυμωμένο θα μας βρίσκει μπροστά του. Συναγωνιστές, συναγωνίστριες, με τη σημερινή κινητοποίηση τους λέμε ότι και κάτω από τη μάσκα, ό,τι μέτρα και να βγάλουνε, εμείς το δίκιο το έχουμε με τη μεριά μας και γι' αυτό θα μας βρίσκουν πάντα μπροστά τους.